Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλό μήνα. Βρισκόμαστε στο μέσον του καλοκαιριού, του φετινού καλοκαιριού του 2012. Η θερμοκρασία είναι στα ύψη. Εμείς όμως είμαστε εδώ με την εκπομπή «Γιατί Μαμά» στη τηλεόραση του Σέντερ κάθε Κυριακή για να σας ενημερώσουμε, να σας ψυχαγωγήσουμε και να σας δώσουμε μερικές νότες δροσιάς μέσα σε αυτό το πολύ ζεστό καλοκαίρι. Όπως μπορείτε να αντιληφθείτε από το πλάνο γύρω μου, βρισκόμαστε σε ένα χώρο μάθησης, εκπαίδευσης, αλλά και διασκέδασης για τα παιδιά που φοιτούν εδώ στο φροντιστήριο Άριστον και θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε με έναν εκ των ιδιοκτητών, τον κύριο Άρη Πολίτη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και να συζητήσουμε, να πούμε για το τι προσφέρει το φροντιστήριο Άριστον στους μαθητές του, να μάθετε όλοι εσείς οι γονείς αλλά και τα παιδιά που μας παρακολουθείτε πώς θα εμπλουτίζετε τις γνώσεις σας, θα προετοιμαστείτε καλύτερα για τον τελικό σας στόχο που είναι φυσικά οι πανελλήνιες εξετάσεις της 3ης Λυκείου και οι σχολές της προτίμησής σας. Αυτά όμως θα μας τα πει καλύτερα ο κύριος Άρης Πολίτης. Ο κύριος Άρης Πολίτης λοιπόν είναι συνιδιοκτήτης του φροντιστήριου Άριστον Μέσης Εκπαίδευσης. Βρίσκουμε μαθητές όλων των κατευθύνσεων εδώ, ασφαλώς. Να το υπογραμμίσουμε αυτό, με τον κύριο Θανάση Ταμβάκη μαθηματικό και τον κύριο Κώστα Πολίτη χημικό. Λοιπόν, έχω εδώ μπροστά μου έναν οδηγό του φροντιστηρίου σας. Είναι το φυλάδιό μας ουσιαστικά που περιγράφει όλες τις λειτουργίες. Ένα πλούσιο φυλάδιο το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε όλοι εδώ από το φροντιστήριο. Εμείς όμως τώρα με περισσότερες λεπτομέρειες θα σας βάλουμε στον κόσμο του φροντιστηρίου Άριστον για να δείτε πόσο σωστή, πόσο οργανωμένη και πόσο αποτελεσματική πάνω απ' όλα είναι η δουλειά που γίνεται εδώ. Να πούμε δύο λόγια για το φροντιστήριο αν θέλεις, Άρη. Ναι, εμείς ξεκινήσαμε το φροντιστήριό μας το 2005, τον Ιούνιο του 2005, έχοντας ένα όρομα. Είχαμε δουλέψει μία δεκαετία, έχοντας αποκτήσει εμπειρίες πάνω στη λειτουργία του φροντιστηρίου και φτιάξαμε το Άριστον με σκοπό να δημιουργήσουμε ένα φροντιστήριο που θα παρέχει ποιοτική εκπαίδευση, θα δώσει αγάπη, σεβασμό στο μαθητή που έρχεται στο χώρο μας και αυτό που θέλουμε οπωσδήποτε να πετύχουμε είναι τα καλύτερα αποτελέσματα για κάθε μαθητή μας. Φυσικά αυτά τα αποτελέσματα είναι προφανές ότι διαφέρουν από μαθητή σε μαθητή. Ανάλογα με το δυναμικό του, ανάλογα με τη δουλειά του θα κάνει, αλλά επειδή τώρα στην περίοδο των εξετάσεων όλοι κοιτάμε πάντοτε τι γίνεται στα πολύ ψηλά πατώματα, πρέπει να δούμε και τους μαθητές εκείνους οι οποίοι ξεκίνησαν με μεγάλες αδυναμίες και έχουν βελτιώσει κατά πολύ τις επιδόσεις τους. Πολύ σημαντικό αυτό. Βεβαίως. Να δώσουμε βάση. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν ότι ανάλογα με το επίπεδο το οποίο έχει ο μαθητής όταν έρχεται στο φροντιστήριο Άριστον, βάζετε από εκεί τον πύχη όσο πιο υψηλά μπορείτε και γίνεται σιγά σιγά η ανάπτυξη των γνώσεών του και... Ναι. Κοιτάξτε, εμείς στο φροντιστήριο τηρούμε σύστημα διαχείρισης ποιότητας, Μάλιστα. Το οποίο το εφαρμόζουμε πιστά. Τουλάχιστον 2 με 3 εβδομάδες από την έναρξη των μαθημάτων και την εγγραφή ενός μαθητή στο φροντιστήριό μας, κάνουμε μία συζήτηση με τον μαθητή και τον γονέα για να καθοριστούν δύο βασικά πράγματα. Ποια είναι η μαθησιακή του κατάσταση τη στιγμή που έρχεται σε εμάς. Μάλιστα. Αυτό γίνεται με έντιμο τρόπο και ειλικρινή. Από εκεί και πέρα, κάθε μαθητής θέλει να βελτιωθεί. Αυτός είναι και ο λόγος που πρέπει να έρθει στο φροντιστήριο. Τίθεται κάποιος στόχος, ο οποίος συμφωνείται και από το μαθητή μας και από το γονιό του. Και από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε ένα σύστημα παρακολούθησης των επιδόσεών του, είτε με μια καθημερινή καταγραφή επιδόσεων σε κάθε μάθημα, η οποία να γίνεται με ποιοτικό τρόπο, είτε μέσω των τεστ και των διαγωνισμάτων που είναι προγραμματισμένα τις περισσότερες Κυριακές του έτους, έτσι ώστε να συλλέξουμε τα απαιτούμενα στοιχεία που θα δώσουν την πραγματική επίδοση του μαθητή μας. Μπορώ να συμπεράνω, Άρη, από αυτά που μας λες, ότι ο στόχος του φροντιστηρίου είναι μέσα σε όλα τα άλλα όχι μόνο η επιτυχία ενός μαθητή στις εξετάσεις, αλλά να εμπεδώσει και να κάνει κτήμα του όλες αυτές τις γνώσεις που θα πάρει από εδώ μέσα από τους χώρους του φροντιστηρίου με τους καθηγητές του. Είναι δεδομένο ότι επειδή τα μαθήματα γενικά έχουν τις δυσκολίες τους, τα παιδιά προβληματίζονται πάρα πολλές φορές. Έχει σημασία από τη δική μας σκοπιά πρώτα απ' όλα να του δείξουμε πού βρίσκεται
Και το πιο βασικό είναι να του δείξουμε το δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει για να μπορέσει να πετύχει. Έχει πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό το κομμάτι η διάθεση με την οποία θα λειτουργήσει και ο κάθε μαθητής μας. Εμείς αυτό που ζητάμε από τον κάθε μαθητή είναι η προσπάθεια. Έχουμε τις μεθόδους τις κατάλληλες που θα τον βοηθήσουν να πετύχει αυτόν τον σκοπό που έχει. Δεν θέλουμε όμως να είμαστε ανειλικρινείς χωρίς τη δική του συμμετοχή. Τη στήριξη και από τη δικιά μας την πλευρά, ακόμα και σε ψυχολογικό επίπεδο. Αλλά και τη συμμετοχή του γονέα, ο οποίος πρέπει να παρακολουθεί το παιδί και σε μερικές περιπτώσεις, όπως λένε και οι ψυχολόγοι, να βάλει όρια στη λειτουργία του παιδιού. Βεβαίως. Όταν αυτό το πράγμα γίνει σε αυτές τις τρεις άκρες, τα αποτελέσματα έρχονται μόνα τους. Ξυπνάτε λοιπόν εντός εισαγωγικών, θα λέγαμε, το ζήλο και την ορμή του μαθητή, ο οποίος βάζει την προσπάθεια και εσείς αρρωγοί, υποστηρικτές του και οδηγοί μαζί με τους γονείς πάντα στη συνεργασία. Πάντοτε, γιατί κοιτάξτε να δείτε, κάθε παιδί χρειάζεται στήριξη και από το οικογενειακό του περιβάλλον και από το περιβάλλον του φροντιστηρίου. Επειδή τα παιδιά ξοδεύουν πάρα πολύ χρόνο στο φροντιστήριο. Μπορεί να κάνουν μάθημα είτε 10 είτε 16 ώρες, αν πάμε στην τρίτη ηλικίου, 17 ώρες τη βδομάδα. Ουσιαστικά είναι δικά μας παιδιά. Αν δεν τα δούμε με αυτόν τον τρόπο, ούτε εκείνα μπορούν να νιώσουν εντάξει οικία στο χώρο μας και να μπορέσουν να ξεδιπλώσουν τις δυνατότητές τους, ούτε και εμείς να καθίσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας με αγάπη και αφοσίωση, γιατί χρειάζεται αφοσίωση. Βεβαίως, είναι άλλωστε και λειτουργήμα, διότι έχετε να κάνετε με παιδιά που βρίσκονται σε μια πολύ ευαίσθητη ηλικία, την εφηβεία. Έχουν τα ψυχολογικά τους, έχουν πράγματα που τους απασχολούν και τους προβληματίζουν για το μέλλον. Οπότε λοιπόν με ποιοτική διδασκαλία, συνεργασία και βιωματική εκπαίδευση, όπως καταλαβαίνω. Αυτό ακριβώς το πράγμα είναι ο βασικός τρόπος λειτουργίας του Άριστον. Η βιωματική εκπαίδευση και αυτό που εμείς προσπαθούμε να περάσουμε στους μαθητές μας. Φιλοδοξούμε να σου μάθουμε πώς θα μάθεις. Δεν φιλοδοξούμε ότι έχουμε έναν μαγικό τρόπο που θα στα περάσουμε μέσα στο μυαλό σου. Υπάρχει σύστημα λοιπόν. Υπάρχει σύστημα και μάλιστα σε επόμενη φάση θα γίνουν και αντίστοιχα σεμινάρια πάνω σε αυτή τη διαδικασία. Εμείς έτσι κι αλλιώς σε διάφορες περιόδους μέσα στη διάρκεια της χρονιάς, κάποια Σάββατα, δείχνουμε στα παιδιά μας πρότυπο μάθημα. Τι θα πει αυτό? Μπαίνω και λέω. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε να λύσουμε ένα πρόβλημα φυσικής. Καθόμαστε στον πίνακα, στείνουμε το πρόβλημα. Φεύγουμε από το άγχος άμα αναλύσω την άσκηση. Μπαίνουμε στη διαδικασία, να διαβάσουμε την εκφώνηση. Να δούμε, καταλαβαίνουμε τα ελληνικά της εκφώνησης. Μπορούμε να μεταφράσουμε τα λεγόμενα της άσκησης στις αντίστοιχες σχέσεις. Γνωρίζουμε τα αντίστοιχα θεωρήματα που απαιτούνται για να συνδυαστεί η λύση. Βήμα-βήμα λοιπόν, ακολουθείται μία μεθοδολογία που σκοπό έχει να δείξει στο μαθητή πώς πρέπει να δουλεύει με ασφάλεια για να μπορεί να φτάνει στην επίλυση. Η επίλυση δεν είναι κάτι μαγικό. Είναι κάτι που γίνεται με μία μέθοδο. Οπότε το βασικότερο και η αρχή για να φτάσουμε στη λύση είναι η μεθοδολογία, στο οποίο δίνεται και πολύ μεγάλη βάση από ό,τι καταλαβαίνω. Ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να δουλέψω. Να σας πω κάτι πάρα πολύ απλό. Πάρα πολλά παιδιά, ειδικά στην τρίτη ηλικίου, είτε είναι στην τεχνολογική είτε στη θεωρητική κατεύθυνση, είτε και στη θετική κατεύθυνση, που έχουν να μάθουν να παίξουν. Βιολογία, για παράδειγμα, ιστορία, αρχές οικονομικής θεωρίας, αρχές οργάνωσης διοίκησης επιχειρήσεων, που είναι αμιγώς θεωρητικά μαθήματα. Ένας μαθητής, εάν δεν πάρει ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να διαβάσει αυτό που λέγεται έτσι ξερά θεωρία, και οι περισσότεροι μαθητές λένε αφού είναι θεωρία θα το μάθω. Άμα δεν σου δείξουν πώς, δεν θα μπορέσεις να το καταφέρεις. Θα το παπαγαλίσεις και την επόμενη μέρα θα το ξεχάσεις. Η παπαγαλία ακριβώς είναι κάτι το οποίο θέλαμε να το καταργήσουμε από 20 ετίας τουλάχιστον στα λόγια, αλλά ακόμα και στην εποχή μας υπάρχει σε πάρα πολλά παιδιά. Νομίζω πως είναι τεράστια διαφορά του μαθαίνω κάτι απλά απ' έξω, ξέρω δηλαδή τις λέξεις για να σχηματίσω έναν κανόνα, έναν ορισμό, μια παράγραφο ενός κειμένου και το κατανοώ, το κάνω κτήμα μου, μπορώ να το εξηγήσω και να το αντιληφθώ. Όταν συνειδητοποιήσω τι είναι αυτό που διάβασα, μου μένει, οπότε μπορώ να το ανακαλέσω με πολύ εύκολο τρόπο και σε επόμενη χρονική περίοδο. Και ξέρετε, έχει παρατηρηθεί ότι οι μαθητές οι οποίοι λειτουργούν με το σύστημα της παπαγαλίας, εάν
τον ίδιο ακριβώς τύπο, την ίδια ακριβώς παράγραφο, τους τη διατυπώσεις με διαφορετικές λέξεις, δεν καταλαβαίνουν τι ακούνε. Ακριβώς. Και είναι κάτι το οποίο δείχνει πόσο στήρα, αν θέλετε, διαβάζει κάποιος. Η λέξη που χρησιμοποιείται νομίζω είναι η ουσία είναι να διαβάζω και να νιώθω τι διαβάζω. Είτε βρίσκεται αυτό σε ένα θεωρητικό αντικείμενο, είτε σε ένα πρακτικό αντικείμενο. Οπότε λοιπόν, Άρη, για να δομήσουμε σιγά σιγά το μυστικό της επιτυχίας εδώ στο Φροντιστήριο Άριστον, είπαμε ειλικρίνεια, μεθοδολογία, συνεργασία με τους γονείς και τα παιδιά. Βεβαίως, και στη διάρκεια του μαθήματος εμείς ποντάρουμε πάρα πολύ στη μεταδοτικότητά μας. Πιστεύουμε ακράδαντα, έχουμε μάρτυρες στους μαθητές μας, ότι μπορούμε να περάσουμε αυτά που ξέρουμε στο μυαλό των παιδιών μας. Έχει σημασία αυτό το πράγμα, είναι η βάση του μαθήματος. Από εκεί και πέρα, δίνοντας τα παιδιά μας σημειώσεις, κόρπους σε κάθε μάθημα, έχουν τον οδηγό πώς να δουλέψουν. Δεν χρειάζεται τα παιδιά τις περισσότερες φορές να αγοράσουν κάποιο εξωσχολικό βιβλίο. Να το υπογραμμίσουμε αυτό. Το έχουμε εμείς όλο αυτό το κομμάτι αναλάβει, παίρνουν ολοκληρωμένες σημειώσεις και δουλεύουν. Από εκεί και πέρα, αφού θα λύσουμε πολλές ασκήσεις παρέα, θα πρέπει τα παιδιά να μπουν στο νόημα της διαδικασίας και μετά έρχεται η ώρα της εξάσκησης. Θα μου επιτρέψει να μείνω λίγο. Παρακαλώ. Γιατί τα παιδιά πάρα πολλές φορές θα ήθελαν να έκαναν ένα μάθημα και να λένε τώρα καθάρισα, τώρα τελείωσα. Για το σπίτι είμαι ελεύθερος. Δυστυχώς αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει χωρίς να γίνει η κατάλληλη εξάσκηση και να γίνει η επίλυση των ασκήσεων. Μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορεί ο μαθητής ουσιαστικά να χωνέψει αυτά που άκουσε, αυτά που κατάλαβε σε πρώτο επίπεδο. Αρχικά πρέπει να καταλάβω, να συνειδητοποιήσω τι άκουσα σήμερα στο μάθημα. Αυτό είναι το βασικό μας. Φεύγοντας από την τάξη, να πω ότι τώρα εγώ κατάλαβα. Κάτι που πολλές φορές κάπου αλλού ή γενικότερα τα παιδιά διαμαρτύρονται πολλές φορές ακόμα και από το σχολείο ότι ξέρεις τι, δεν κατάλαβα το μάθημα. Η βάση είναι να καταλάβω το μάθημα. Το δεύτερο βήμα είναι να εμπεδώσω αυτό που κατάλαβα. Να εξασκηθώ πάνω σε αυτό. Να πούμε λοιπόν ότι στο Φροντιστήριο Άριστον έχουμε δύο ακόμα πολύ σημαντικά στοιχεία. Τις πλούσιες σημειώσεις που δίνονται στους μαθητές, ώστε να μην υπάρχει ανάγκη, να μην δημιουργείται ανάγκη να προμηθευτούν κάτι απ' έξω. Ναι. Και το άριστο, θα χρησιμοποιήσω την ίδια λέξη, εκπαιδευτικό προσωπικό. Βεβαίως. Με κύριο στοιχείο του την μεταδοτικότητα, όπως είπατε. Το έμψυχο υλικό είναι αυτό το οποίο χτίζει ένα φροντιστήριο. Θα δείτε ή φαντάζομαι ότι έχετε δει ήδη τους χώρους μας. Προσπαθούμε να είναι αισθητικά πάρα πολύ ωραίοι, γιατί ο χώρος μέσα στον οποίο λειτουργεί ένας άνθρωπος το βοηθάει να ξεδιπλώσει τις δυνατότητές του. Ευχάριστη και εκεί. Ακριβώς. Χωρίς όμως το έμψυχο υλικό, που είναι ο καθηγητής, που είναι αυτός που θα μεσολαβήσει ουσιαστικά για να μάθει ο μαθητής το οποιοδήποτε αντικείμενο, δεν κάνουμε τίποτα. Εμείς πιστεύουμε ακράδαντα ότι σαν καθηγητές είμαστε πάρα πολύ κοντά στα παιδιά, προσπαθούμε να ενθαρρύνουμε τα παιδιά, ακόμα και όταν έχουν δυσκολίες, να τα βοηθήσουμε να συνεχίσουν. Γιατί σε ένα μαραθώνιο 10 μηνών, ειδικά στις εξετάσεις πανελλήνιες, τα παιδιά φτάνουν σε κάποιο επίπεδο κούρασης, που χτίζουν, λένε αμάν, δεν αντέχω, δεν κάνω, δηλαδή δυσανασχετούν. Εκεί πρέπει να υπάρχουμε κι εμείς, ακόμα και με το ρόλο του ψυχολόγου, που πρέπει να συζητήσουμε πολλά πράγματα με τον μαθητή μας και πολλές φορές ακόμα και με τον γονιό. Γιατί και ο γονιός το έχει ανάγκη. Αν θέλετε να μείνουμε λίγο στα τμήματα και να μας πείτε περίπου πόσοι μαθητές είναι σε κάθε τμήμα, και παρατήρησα ότι δεν έχετε τα συνηθισμένα θρανία και ένας μαθητές σε κάποιες αίθουσες. Βλέπω εδώ τα τραπέζια. Κοιτάξτε να σας πω. Πιο κυκλικά γίνεται η διδασκαλία. Λοιπόν, τα τμήματά μας είναι συνήθως πενταμελή ή εξαμελή. Από εκεί και πέρα τι γίνεται. Η διάταξη των θρανίων μας είναι με τέτοιον τρόπο, ώστε να επιτρέπει τους μαθητές να νιώθουν σαν μια ομάδα. Ο καθηγητής έχει διπλό ρόλο. Μάλιστα. Ο πρώτος ρόλος είναι να λειτουργήσει στον πίνακα. Γράφουμε στον πίνακα πάνω στις τις ασκήσεις μας. Ο δευτερογενής ρόλος του είναι να επιστρέψει στο θρανείο και να δει, να ελέγξει τι κατάλαβε ο μαθητής που είναι κάτω. Κοιτάξτε, σε εμάς, όταν έχουμε αυτό το πλήθος των παιδιών, είναι εύκολο να το ελέγξουμε.
Ναι, κάτι που σε ένα σχολείο που είναι 25 άτομα μέσα σε μία τάξη, ο καθηγητής πολλές φορές, όσο καλή διάθεση και να έχει, δυσκολεύεται. Είναι αδύνατο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, πολλές φορές το κάνουμε το μάθημα και αποκλειστικά πάνω στο τραπέζι μας. Μπορώ να κάτσω να γράψω τις σημειώσεις μου, να με παρακολουθήσουν όλοι οι μαθητές μου και να μπορέσουμε να συνομιλήσουμε και να βλέπουμε ο ένας τον άλλον, τι κάνει, πώς λειτουργεί, ως ομάδα. Μάλιστα. Είναι πολύ δοκιμασμένο όλο αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είναι αρκετά πρωτοποριακό, ξεφεύγει από τις συνηθισμένες μεθόδους διδασκαλίας και τη διάταξη που συναντούμε μέσα σε μια αίθουσα. Και θα ήθελα λίγο να αναφερθούμε περισσότερες λεπτομέρειες στα τμήματα, σε ποιες τάξεις, δηλαδή μαθητές ποιων τάξεων του σχολείου απευθύνονται σε εσάς. Κοιτάξτε, όλων των τάξεων του Λυκείου σίγουρα, Α, Β, Γ, Λυκείου και όλων των κατευθύνσεων. Στο φροντιστήριό μας διδάσκουμε μαθήματα είτε θεωρητικά, είτε θετικά, είτε τεχνολογικά. Μάλιστα. Μαθηματικά, φυσική, χημεία, και του κορμού, φαντάζομαι, γενικής παιδείας. έκθεση, λογοτεχνία, ιστορία. Θέλω να το τονίσω αυτό που θα σας πω με εξειδικευμένο προσωπικό για κάθε μάθημα χωριστά. Μάλιστα. Είτε αυτό ανήκει στη θετική τεχνολογική κατεύθυνση, είτε ανήκει στη θεωρητική μας κατεύθυνση. Υπάρχουν οι αντίστοιχοι καθηγητές που ασχολούνται με τα αντίστοιχα αντικείμενα που έχουν τα παιδιά να δουν στις εξετάσεις τους. Πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα συμβαίνει το εξής. Πάνω στο μάθημά μας, εμείς το εμπλουτίζουμε αυτό το μάθημα με τη βοήθεια του διαδραστικού πίνακα που διαθέτουμε στο φροντιστήριο. Τι γίνεται τώρα? Ωραία, τι πρόκειται ακριβώς? Ναι. Να σας πω το εξής. Μπορούμε στα παιδιά, ειδικά της Α Λυκείου, να δείξουμε προσομοιώσεις πειραμάτων. Πάνω στη φυσική, για παράδειγμα. Να δουν εικονικά ένα πείραμα. Μάλιστα. Να δουν μέσω αλλαγής παραμέτρων την εξέλιξη ενός φαινομένου. Που όταν γίνεται απλά, λέγοντας μία θεωρία, π.χ. έχω ένα σώμα που κινείται με ταχύτητα τάδε και έχει επιτάκυνση τάδε, εξελίσσεται το φαινόμενο με αυτόν τον τρόπο, θεωρητικά, που δεν μπαίνει μέσα στο μυαλό του μαθητή, βλέποντάς το σαν εικόνα, σαν εξέλιξη πειράματος, το συνειδητοποιεί καλύτερα. Το αντιλαμβάνεται, ναι. Στη βιολογία επίσης γίνεται πάρα πολύ συχνά η χρήση του πίνακά μας, γιατί μπορεί το παιδί μέσω της παρουσίασης να καταλάβει καλύτερα τα πράγματα. Ακόμα και στην ιστορία της τρίτης πιο ηλικίου. μαγευτικό, πιο ενδιαφέρον. Μπαίνει το ίδιο στη διαδικασία της μάθησης. Ακόμα και στην ιστορία, όταν πας να δεις κάποιες πηγές, είτε σε μορφή βίντεο, είτε σε κάποια κομμάτια που παίρνουμε από το ίντερνετ και τα περιγράφουμε, όπως αυτό το οποίο αφήνει τα παιδιά ουσιαστικά, τα μαγεύει, είναι η περιγραφή του σπηλαίου στην θεωρητική κατεύθυνση, στα αρχαία, ας πούμε. Γίνεται όλη αυτή η παρουσίαση με τέτοιον τρόπο που ο μαθητής ξεχνιέται λίγο από το κλασικό μάθημα και μπαίνει σε μια διαφορετική διάσταση. Να περάσουμε όμως να δούμε και τις υπόλοιπες υπηρεσίες και παροχές που συναντάμε εδώ στο φροντιστήριο Άριστον, πέραν από τις ώρες της διδασκαλίας, από την ψυχολογική και θα λέγαμε έτσι στήριξη ως καθηγητής και ως γονέας και εσείς φαντάζομαι, ναι, στους μαθητές σας, να νιώθουν λίγο πιο άνετα, έχουν προβλήματα, μπορούν να σας τα εμπιστευτούν. Περνάνε πολλές ώρες εδώ. Αυτό γίνεται πραγματικά όμως. Πάρα πολλά παιδιά μας χρειάζονται την ψυχολογική στήριξη. Εμείς προσπαθούμε να έχουμε ένα φιλικό περιβάλλον και όσον αφορά το μάθημα. Γιατί αν το μάθημα δεν είναι ευχάριστο, δεν μπορεί να το παρακολουθήσει ο μαθητής. Αλλά εμείς ποντάρουμε στη σχέση μας με τα παιδιά υπό την έννοια ότι θέλουμε την επικοινωνία. Πάρα πολλές φορές παιδιά έφτασαν στα πρόθυρα να καταρρεύσουν από την πίεση. Αν δεν είμαστε εμείς να τους βοηθήσουμε να ξεπεράσουν κάποιες φοβίες, κάποιες εντυπώσεις που έχουν πάρει για τον α ή β λόγο, δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν με τον τρόπο που πρέπει. Επίσης, στους γονείς. Ο γονιός έχει τις αγωνίες του. Πρέπει εμείς να καθίσουμε να συζητήσουμε μαζί του, να δούμε τι μέτρα μπορούμε να πάρουμε για να βοηθήσουμε τα πράγματα. Εκείνη από το σπίτι, εσείς από εδώ. Βεβαίως. Να σας πω το εξής. Καταρχάς πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Εμείς κάθε μήνα δίνουμε έλεγχο επίδοσης στον κάθε γονέα. Ξέρει ο γονέας πώς πηγαίνει το παιδί του, έτσι ώστε να μην πέφτει ποτέ από τα σύννεφα. Και στην καρτέλα που του δίνουμε, στην ατομική καρτέλα του μαθητή, όπου σημειώνονται όλα τα στοιχεία, απουσίες, πιθανές, τεστ, διαγωνίσματα, επίδοση. Μαζί με τον έλεγχο
είναι στοιχείο που κάνει τον γονέα να νιώθει ασφαλής. Ότι εγώ πάω στο Άριστον και νιώθω ότι ενημερώνομαι όπως πρέπει, αλλά και όταν θα γίνει η παρέκκληση, θα είναι οι πρώτοι αυτοί που θα με ενημερώσουν. Αυτό ακριβώς θα ήθελα να υπογραμμίσουμε έτσι και να αναλύσουμε λίγο περισσότερο η άριστη σχέση που έχετε με τους γονείς και ότι όσο δυσάρεστο και αν ακούγεται, και εγώ ήμουνα μαθήτρια σε όλους τους μαθητές, ο έλεγχος και ουσιαστικά όπως λέμε στην αργό το από κοντά, δηλαδή μηνιαία, η επίδοση, οι απουσίες, η συμπεριφορά γενικότερη του παιδιού μέσα σε ένα κοινωνικό σύνολο συνομιλίκων του, το να είναι ο γονιός ενήμερος είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια. Προλαμβάνουμε τα χειρότερα με αυτόν τον τρόπο. Κοιτάξτε να δείτε. Πρέπει να. Εμείς τουλάχιστον έχουμε τη φιλοσοφία της αλήθειας, της ειλικρίνειας. Ο γονέας πρέπει να ξέρει τι πρέπει να γίνει για το καλύτερο του παιδιού του. Δεν μπορούμε να τον αφήνουμε με εντυπώσεις. Πρέπει να του πούμε την πραγματικότητα. Πολλοί γονείς μάλιστα μπορεί να έχουν υπερεκτιμήσει τα παιδιά τους. Νομίζω ότι συνηθίζουν οι γονείς. Δεν έχουμε σκοπό να τους ρίξουμε τις προσδοκίες ή να τους ρίξουμε το ηθικό πολλές φορές. Έχουμε σκοπό να τους δείξουμε πού βρισκόμαστε και τι πρέπει να κάνουμε για να βελτιωθούμε. Και πού μπορούν να φτάσουν. Βεβαίως. Από εκεί και κάτω, τι γίνεται, όταν υπάρχουν αποκλίσεις από τους στόχους που έχουμε συμφωνήσει με τους μαθητές μας, δεν πρέπει ο γονιός να ενημερωθεί και να του πεις, ξέρεις, συνέβη αυτό. Αυτό δεν είναι για να τρομοκρατηθεί ο μαθητής. Είναι για να έρθει στα σύγκαλά του σε εισαγωγικά πολλές φορές. Να πρέπει ο ίδιος να συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να βάλει φιλότιμο ότι το δικό του. λίγο του δρόμου Βεβαίως. του στόχου του. Να σας πω το εξής και θέλω να μην φανεί υπερβολικό. Εμείς θέλουμε μαθητές στο φροντιστήριό μας που είναι διατεθειμένοι να ιδρώσουν. Είτε είναι αδύνατοι, είτε είναι πολύ δυνατοί, την αριστούχοι. Εμείς αυτό το οποίο θέλουμε να εξασφαλίσουμε είναι ότι ο μαθητής μας θα έρθει στο φροντιστήριο, θα νιώσει την προσφορά μας είτε στο μάθημα, είτε σε ψυχολογικό επίπεδο, είτε και να σας πω και το εξής, σε περίπτωση που υπάρχουν αδυναμίες, εξτρά βοήθεια από την οποία προσφέρουμε, και να συνειδητοποιήσει ότι εμείς από τη μεριά μας θα κάνουμε ό,τι ακριβώς πρέπει για να πετύχει. Να σας πω και κάτι άλλο, αφού μιλάμε για ρεαλισμό και ειλικρίνεια, και ο γονιός όσον αφορά τη φροντιστηριακή εκπαίδευση, ειδικά στις εποχές που ζούμε, Ακριβώς. πληρώνει. Δίνει χρήματα από τον οικογενειακό του προϋπολογισμό, ένα σεβαστό ποσό κάθε χρόνο, κάθε χρονιά που το παιδί το έχει ανάγκη από φροντιστήριο, τα καλοκαίρια. Δεν θα πρέπει αυτά τα χρήματα να πηγαίνουν στο φρόντο, αν δεν γίνεται δουλειά. Και πρέπει να τη βλέπει αυτή τη δουλειά. Αξίζει, δεν κοστίζει. Ας το πούμε και πολύ ωραία, αυτό είναι το σλόγγαν σας ναι. λοιπόν. Ας το κάνουμε, ας το πούμε έτσι. Αξίζει, δεν κοστίζει. Πολύ. Κοιτάξτε, ζούμε σε μια εποχή πολύ δύσκολη οικονομικά. Εμείς συμμεριζόμαστε και δεν το λέω το κάνουμε μόνο εμείς στο φροντιστήριο. Ξέρω ότι και οι περισσότεροι συνάδελφοι προσπαθούν να βοηθήσουν. Βεβαίως. Εγώ θα μιλήσω για τους συναδέλφους μου. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε την οικογένεια να ανταπεξέλθει με τον καλύτερο τρόπο σε οικονομικό επίπεδο. Θα κάνουμε σίγουρα τις εκπτώσεις μας, αλλά δεν μπορεί αυτές οι εκπτώσεις να είναι εκπτώσεις στην ποιότητά μας. Εμείς στο Άριστον αυτό το προσέχουμε πάρα πολύ και εμένα με ενδιαφέρει να συνειδητοποιεί κάθε γονέας ότι τα χρήματα που θα ξοδέψει στο φροντιστήριό μας δεν θα πάνε χαμένα. Αυτή είναι μια πραγματικότητα την οποία θέλω να περάσουμε. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό και επειδή ο γονιός αυτή τη στιγμή, ναι, σίγουρα ενδιαφέρεται το παιδί μου να πάρει τις σωστές γνώσεις και τη σωστή καθοδήγηση, όμως τον καίει η τσέπη του, ειδικά αυτή την περίοδο. Οπότε πρέπει να δώσουμε και το κοινωνικό πρόσωπο του φροντιστηρίου που νοιάζεται για τις οικογένειες. Και πρέπει να το τονίσουμε αυτό, το φροντιστήριο είναι ένας φορέας εκπαίδευσης που αφορά ουσιαστικά τη μεγάλη μάζα του κόσμου. Την μάζα του κόσμου η οποία δεν έχει τη δυνατότητα να ξοδεύει περιουσίες. Και να σας πω και κάτι, δεν χρειάζεται να το κάνει. Μπορεί να έχετε ακούσει πάρα πολλές φορές πολλά παιδιά που ξόδεψαν χιλιάδες ευρώ, είτε σε ιδιαίτερα μαθήματα κτλ. Και απέτυχαν. Και παιδιά τα οποία με φιλότιμο δούλεψαν σε ένα τμήμα ολιγομελές και πέτυχαν. Βεβαίως, γιατί αυτό το πράγμα είναι η ουσία. Το φροντιστήριο όμως, αυτό που κάνει, και όχι μόνο το δικό μας, γενικότερα, προσπαθεί να δώσει γνώσεις
σε προσιτές τιμές, σε τιμές που μπορεί να αντιμετωπίσει η κοινωνία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να πούμε ότι η φροντιστηριακή εκπαίδευση έχει τους τομείς της. Έχουμε αναφερθεί στο κομμάτι της διδασκαλίας που γίνεται μέσα στο φροντιστήριο Άριστον, το οποίο είναι το σημαντικότερο ίσως όλων. Κάναμε αναφορά στα οικονομικά, τα οποία ενδιαφέρουν τους γονείς σαφώς, οι οποίοι διανύουν μια δύσκολη οικονομική περίοδο, όπως όλες οι ελληνικές οικογένειες. Θα ήθελα να αναφερθούμε στο τρίτο βήμα, που είναι ο επαγγελματικός πλέον προσανατολισμός. Ναι. Δηλαδή τα παιδιά, αφού περάσουν πρώτη, Δευτέρα Λυκείου, βάλουν τις βάσεις τους, τις γερές όσον αφορά τις γνώσεις, πάνε στην τρίτη Λυκείου, που καλούνται να αποφασίσουν την επαγγελματική τους σταδιοδρομία. Πώς και σε αυτό το κομμάτι, εμείς στο φροντιστήριο έχουμε εντάξει από το 2008 το Άριστον τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού. Θα έχετε παρατηρήσει ότι το όνομα ταιριάζει και με το όνομα του φροντιστήριου. Ναι, πραγματικά. Έτυχε απλά. Λοιπόν, το Άριστον τεστ είναι ένα δοκιμασμένο τεστ. Πραγματοποιείται, έχει στηθεί από τον καθηγητή Γιάννα Κουδάκη, ο οποίος έχει πολύ μεγάλη εμπειρία, πάνω από 20 χρόνια, πάνω στον καθορισμό των ψυχομετρικών παραγόντων που επηρεάζουν την προσωπικότητα, τις κλίσεις, τις δεξιότητες ενός ανθρώπου γενικότερα, οι οποίες όταν συνδυάζονται μεταξύ τους μπορούν να δώσουν σχολές που ταιριάζουν στο προφίλ κάθε μαθητή. Το Άριστον τεστ ουσιαστικά γίνεται στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, συμπληρώνονται 400 ερωτήσεις. Ψυχογράφημα, είναι ένα ψυχογράφημα του παιδιού ακριβώς. Είναι ένα ψυχομετρικό τεστ που περιγράφει την προσωπικότητα και το χαρακτήρα του παιδιού, τις κλίσεις του, τις επιθυμίες του, τα αντικείμενα που προτιμά να ασχολείται, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, η επεξεργασία, η μαθηματική επεξεργασία όλων αυτών των δεδομένων γίνεται με τέτοιον τρόπο ώστε κατά 99% βγαίνει με ακριβή τρόπο τι ταιριάζει να σπουδάσει ένας μαθητής. Βγαίνει τι ταιριάζει να σπουδάσει ένας μαθητής. Πώς συνδυάζεται αυτό όμως με τις δυνατότητές του, τις μαθησιακές? Βεβαίως. Να σας πω τώρα το εξής. Το τεστ αυτό συνήθως η καλύτερη ηλικία για να το κάνει κάποιος είναι η πρώτη Λυκείου. Κάποιοι το έχουν κάνει και στην τρίτη Γυμνασίου. Μάλιστα. Βεβαίως δεν αποκλείεται ούτε η Β' Λυκείου ούτε η Γ. Δείχνει όμως το εξής. Βγάζει για παράδειγμα σχολές που αντιστοιχούν σε μηχανικούς. Οι μηχανικοί ξεκινάνε με βάση από τα 18.800 μόρια και μπορούν να καταλήξουν και σε διάφορα ΤΕΙ. Ας πάρουμε το ΤΕΙ μηχανολογίας εδώ στην πόλη μας, με πολύ χαμηλότερες βάσεις. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι προφανές ότι αυτό το τεστ σου δείχνει στην πραγματικότητα ποια είναι η ευθύνη στον εαυτό σου. Δηλαδή τι πρέπει εσύ να κάνεις για να πετύχεις το καλύτερο που σου ταιριάζει. Μάλιστα. Ένας λοιπόν μαθητής ο οποίος λέει εγώ πρέπει το βάζω και εντός και εκτός εισαγωγικών, γιατί όταν μου δείχνει ότι πρέπει να ασχοληθώ σαν μηχανικός και βλέπω εγώ ότι οι βάσεις είναι πολύ ψηλά, σημαίνει ότι έχω δύο επιλογές. Ή πρέπει να παλέψω για να φτάσω εκεί πάνω, ή όσο υψηλότερα μπορώ. Βεβαίως, και κοιτάξτε να δείτε, δεν πρέπει να με αποθαρρύνει όλο αυτό το πράγμα, γιατί ο καθένας έχει βεβαίως τις δυνατότητές του. Με βάση όμως εμένα σε μια διαδικασία να προσπαθήσω. Και αυτό είναι το μυστικό. Ακριβώς. Όποιος προσπαθεί, αμείβεται. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Και αυτό που πρέπει να περάσουμε και στα παιδιά. Ειδικά στις εποχές που ζούμε. Πρέπει να ιδρώσετε αν θέλετε να πετύχετε. Κανένας δεν πέτυχε δωρεάν. Νομίζω πως έτσι είναι. Ξέραν πολύ καλά οι αρχαίοι που το λέγανε αυτό. Βέβαια. Και αποδεικνύεται μέχρι και στις μέρες μας. Ναι. Να πούμε ότι μέσα από αυτό το τεστ λοιπόν το παιδί μαθαίνει καλύτερα τον εαυτό του, βλέπει τι θα του τέριαζε ως επάγγελμα. Βεβαίως. Τι γίνεται στην περίπτωση που εσείς αντιλαμβάνεστε πως κάποιος από τους μαθητές σας έχει κάποιες κλίσεις, ενδιαφέρον προς κάποια επαγγέλματα, αλλά δεν μπορεί. Δεν έχει τη δυνατότητα να φτάσει ως εκεί. Μπορεί να κάνει κάτι παραπλήσιο. Το δώσει συμβουλεύεται. Υπάρχει περίπτωση να θέλει το παιδί και να μην θέλει και ο γονέας. Έχει συμβεί και αυτό. Θα σας πω παραδείγματα. Κάνουμε το τεστ και μας δείχνει ότι πρέπει ένα παιδί να ακολουθήσει, το πρέπει να μην μας βαραίνει με την έννοια της λέξης. Θα ήταν καλό. Μας δείχνει μια διέξοδο. Λέει, ας πούμε, θα ήταν καλύτερο για το παιδί με βάση το προφίλ του να ασχοληθεί, για παράδειγμα, με την ψυχολογία ή να ασχοληθεί, με την νομική. Αλλά ο πατέρας λέει, εγώ έχω φαρμακείο.
Τι να κάνουμε τώρα. Συνηθισμένο στην Ελλάδα. Βεβαίως. Εγώ σας λέω πράγματα τα οποία έχουν συμβεί. Δεν σας λέω πράγματα τα οποία είναι θεωρητικά. Φαντάζομαι στα τόσα χρόνια λειτουργίας του φροντιστηρίου. Το τεστ δεν σε υποχρεώνει να επιλέξεις. Σου δείχνει έναν δρόμο με ασφάλεια όμως. Σου δείχνει τις προοπτικές σου. Από εκεί και πέρα τις επιλογές τις κάνει και ο μαθητής και δυστυχώς ο γονιός. Θα ήθελα να σας πω ότι θα προτιμούσαμε σε αυτό το κομμάτι το βάρος να το έχει ο μαθητής. Ο γονέας έχει την αγωνία του, η οποία είναι απόλυτα κατανοητή. Γιατί τώρα λέει, θα ήθελα να σπουδάσει το παιδί μου κάτι το οποίο θα του δώσει τη δυνατότητα αύριο μεθαύριο να σπουδάσει, να πάρει το πτυχίο του, να δουλέψει και να έχει μια καλή πορεία επαγγελματική. Αν εμένα το τεστ π.χ. μου βγάλει μια σχολή η οποία αισθάνομαι ότι δεν έχει επαγγελματική αποκατάσταση, τι κάνω. Αυτοί είναι προβληματισμοί οι οποίοι έρονται ως εξής. Εάν εγώ πάω σε μια σχολή που δεν με εκφράζει, πώς θα μπορέσω να το δώσω. Σε αυτό ακριβώς θα φτάναμε, ότι πρέπει να το αγαπάμε τελικά. Εσείς κάνετε αυτή τη δουλειά σαν δημοσιογράφος, εγώ αντίστοιχα κάνω τη δουλειά του εκπαιδευτικού. Εάν εγώ δεν έχω υπομονή να ασχοληθώ με το μαθητή μου, εσείς εάν δεν έχετε το ενδιαφέρον να ψάξετε, να βρείτε, να αναδείξετε θέματα που θα ενδιαφέρουν και εσάς και τον κόσμο, πώς είναι δυνατόν να βγει σωστά ένα τέτοιο επάγγελμα. Πρέπει ο καθένας να πάρει σε εισαγωγικά το ρίσκο, να ακολουθήσει αυτό που τον εκφράζει. Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσει να παλέψει, ειδικά σε μια εποχή που κανένα πτυχίο πλην της αστυνομίας και των στρατιωτικών σχολών δεν δίνει αποκατάσταση. Σίγουρη αποκατάσταση. Βεβαίως. Οι γνώσεις και τα πτυχία, θα το πω απόλυτα, είναι απαραίτητα. Οι διάφορες έρευνες έχουν δείξει ότι σε εποχές κρίσεως ειδικά, ο μαθητής, ή μάλλον ας πούμε καλύτερα, ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει εφόδια, έχει πολύ λιγότερες πιθανότητες και να βρει μια δουλειά, αλλά και να βρει μια δουλειά που θα του δώσει καλύτερα χρήματα. Ο μαθητής που θα πει ότι εγώ πάω να σπουδάσω και θα πάρω ένα πτυχίο που με εκφράζει, θα έχει ένα όπλο. Δεν θα έχει τη σιγουριά ότι εγώ με βάση αυτό το πτυχίο που συνέβαινε πριν 30-40 χρόνια θα εξασκήσω το επάγγελμα, θα μου δώσει όμως τη δυνατότητα να παλέψω για να το καταφέρω. Θα έχει όσο το δυνατόν περισσότερα εφόδια. Ακριβώς. Για να φτάσει στο στόχο του. Και το ιδανικότερο είναι, φαντάζομαι, αυτό που αγαπάμε και μας ενδιαφέρει και να μπορούμε να το κάνουμε ως επάγγελμα και να αποδίδει και οικονομικά, να μπορούμε να ζήσουμε με αυτό, γιατί τότε θα γίνουμε και πάρα πολύ καλοί. Αν κάτι δεν μας προκαλεί το δικό μας ενδιαφέρον και δεν το αγαπάμε, μπορεί να το κάνουμε από ανάγκη για την επιβίωση, αλλά ποτέ δεν θα γίνουμε καλοί. Ευτυχής είναι αυτός ο οποίος το χόμπι του το έκανε επάγγελμα. Το έχει κάνει. Δεν είναι εύκολο. Αλλά αν μπορούμε το επάγγελμά μας να το κάνουμε με αγάπη, πάντοτε το αντιλαμβάνονται και οι άλλοι. Αυτό είναι βασικό. Αν το κάνουμε, αν οτιδήποτε το κάνουμε βαριεστημένα ή το κάνουμε γιατί έτυχε να πάμε σε μια δουλειά, δεν έχει αποτέλεσμα. Και ξέρετε, επειδή μέσα σε μια κοινωνία οι άνθρωποι σχετίζονται μέσα από τις δουλειές τους, εάν εγώ κάνω σωστά τη δουλειά μου, τις υπηρεσίες μου, θα τις απολαύσει ο άνθρωπος ο οποίος ανήκουμε στο ίδιο κοινωνικό κομμάτι. Αντίστοιχα, όταν εκείνος θα κάνει σωστά τη δουλειά του, θα εξυπηρετηθώ εγώ και ούτω καθεξής. Σωστά. Αν θέλετε να συνοψίσουμε και να κάνουμε ένα σχόλιο το οποίο θα δίνει με 2 λέξεις ακριβώς τι προσφέρει το φροντιστήριο Άριστον, γιατί να το προτιμήσουν οι τηλεθεατές μας για τα παιδιά τους. Λοιπόν, εμείς αυτό το οποίο συνοπτικά έχουμε να πούμε και σε πολλές περιπτώσεις λέω το γιατί διαφέρουμε, είναι το εξής. Στηριζόμαστε στην άριστη επιστημονική μας κατάρτιση. Στη μεταδοτικότητά μας όταν κάνουμε το μάθημα. Στην ενθάρρυνση που δίνουμε στο μαθητή μας. Να συνεχίσει τον αγώνα του, τον κόπο του. Στη συνεχή παρακολούθηση του παιδιού. Όπως αναφέραμε. Είτε με την καθημερινή επίδοση, όπως την καταγράφουμε στην καρτέλα, είτε με τον έλεγχο των μηνιαίων. Από εκεί και πέρα, έχουμε σαν όπλα μας, είτε για τον επαγγελματικό προσανατολισμό του, το άριστον τεστ, είτε ακόμα και ένα οδηγό σπουδών που έχουμε καταρτήσει με τη βοήθεια ενός πολύ γνωστού αναλυτή από την Αθήνα, του κυρίου Στρατηγάκη, ο οποίος έχει κάνει μια εξαιρετική δουλειά πάνω στα επαγγέλματα, στις προοπτικές τους, στο τι πρέπει να κάνει κάποιος να συμπληρώσει σωστά, παραδείγματος χάρη, το μηχανογραφικό του που θα του δώσει τη δυνατότητα να πάει σε ένα καλύτερο επάγγελμα.
Εμείς δηλαδή προσπαθούμε να καλύψουμε και την καρδιά του πράγματος που λέγεται μάθηση, αλλά και τα παράπλευρα που έχουν να κάνουν ουσιαστικά με βοήθεια και κατεύθυνση στο μαθητή, είτε για επαγγελματικές διεξόδους, είτε για συμπλήρωση του μηχανογραφικού, είτε αν θέλετε για να αποκωδικοποιήσει τις κλήσεις του. Ναι. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Όλα αυτά εμείς ουσιαστικά τα έχουμε περιλάβει σε αυτό εδώ το flyer, αν θέλετε. Ωραία, πολύ ωραία. Στο οποίο δείχνουμε μυστικά, τη λοιπόν, λειτουργία μας. Γράφουμε ακόμα τη μεθοδολογία μας. Εμείς αυτό που κάνουμε επίσης είναι πολύ σημαντικό στο εξής. Συντάσσουμε ατομικό πρόγραμμα μελέτης. Κάθε μαθητής μας, τώρα από το καλοκαίρι των μαθημάτων της Τρίτης, παίρνει ένα πρόγραμμα που του λέει πώς και τι θα διαβάσει κάθε μέρα για την επόμενη. Έχουμε προγραμματισμένα τα διαγωνίσματά μας, 24 τον αριθμό στην Τρίτη Λυκείου για όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Υπάρχει προγραμματισμός στο τέλος των μαθημάτων, μάλλον στη λήξη της ύλης, ας το βάλω έτσι, η οποία πρέπει να τελειώσει γύρω στα μέσα του αργότερου Φεβρουαρίου, και από εκεί και πέρα στην λειτουργία του φροντιστηρίου κατά τη διάρκεια της επανάληψης. Συντάσσεται αναλυτικό πρόγραμμα επανάληψης, στο οποίο έχει οδηγό ο μαθητής πώς να μπορέσει να δέσει τις γνώσεις που πέρασαν. Από εκεί και πέρα στο φροντιστήριό μας διδάσκουμε όλες τις κατευθύνσεις, είτε τη θεωρητική, είτε τη τεχνολογική, είτε τη θετική, όλα τα μαθήματα, με εξειδικευμένους καθηγητές σε κάθε μάθημα, και επειδή έρχεται τώρα και το νέο σύστημα, αυτό το οποίο προαναγγέλθηκε από πέρσι, πάγωσε και μάλλον θα ξεπαγώσει για του χρόνου, μπορούμε να του δώσουμε, του μαθητή και του γονέα, μια υπεύθυνη ενημέρωση για ό,τι συμβαίνει ή μάλλον πρόκειται να γίνει. Για ό,τι εξελίξεις υπάρχουν στον χώρο της παιδείας, λοιπόν. Και να πούμε ότι με όλα αυτά τα μυστικά, με όλα αυτά τα βήματα και τη μεθοδολογία, με συγχωρείτε, φτάνουμε στο τελικό αποτέλεσμα που είναι η επιτυχία των μαθητών όλων των τάξεων σε όλες τις εξετάσεις. Πρώτη, Δευτέρα Λυκείου και στις Πανελλήνιες. Επιτυχία, να υπογραμμίσουμε, δεν είναι όλοι οι μαθητές να γράφουν 20. Επιτυχία είναι ένας μαθητής που έρχεται από ένα επίπεδο να φτάνει σε ένα υψηλότερο. Εμάς αυτό το οποίο μας γεμίζει ικανοποίηση και χαρά είναι ότι μπορούμε να πούμε ότι παραλαμβάνοντας ένα μαθητή, τον ανεβάζουμε. Τον πηγαίνουμε παραπάνω από εκεί που ήρθε. Στο καλύτερο. Ανάλογα τώρα με το επίπεδό του, φτάνουμε είτε να έχουμε τους αριστούχους μας, είτε να έχουμε τα παιδιά μας που προσπάθησαν και πήρανε καλές βαθμολογίες, είτε ακόμα και από τους μαθητές που δυστυχώς δεν ασχολείται κανένας με αυτούς. Μαθητές οι οποίοι θα έλεγαν ότι εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα, δεν κατέχω τίποτα, δεν θα μπορούσα να πετύχω πουθενά. Κι όμως καταφέρνω με κόπο και προσπάθεια δικιά του πρώτα και με τις δικές μας κατευθύνσεις να πετύχει και αυτό το δικό του αποτέλεσμα. Ουσιαστικά να τους ξυνήσετε το ενδιαφέρον. Βεβαίως. Και από εκεί και πέρα, οι επιτυχίες που έχουμε αυτά τα 7 χρόνια λειτουργίας μας, γιατί τώρα διανύουμε την 8η χρονιά μας, είμαστε σχετικά, ας το πούμε, φρέσκοι μέσα στην πόλη μας. Με εμπειρία όμως μεγάλη και από την εμπειρία προηγούμενη 17 χρόνια. Λοιπόν, οι επιτυχίες του φροντιστηρίου μας δίνουν κουράγιο. Μας δίνουν κουράγιο να συνεχίζουμε. Και θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους μαθητές μας για την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν και για τους γονείς, οι οποίοι και αυτοί μοχθούν. Και ειδικά αυτές τις εποχές έχουν και πολύ μεγάλη αγωνία για τα παιδιά τους. Και ευχόμαστε, και αυτό το λέω γενικότερα σε όλους τους μαθητές, επειδή τα αποτελέσματα αυτής της περίοδου, ειδικά στην θετική και τεχνολογική κατεύθυνση, δεν έδωσαν υψηλά μόρια σε πάρα πολλούς, που περίμεναν και άξιζαν να τα πάρουν, σε όλη τη χώρα αυτό. να μην αποκαρδιώνονται, γιατί θα θυμίσω την περσινή χρονιά, όπου σε πολλές σχολές, ενώ υπέθεταν οι εκτιμήσεις ότι οι βάσεις θα έπεφταν 300-400 μόρια, υποχώρησαν και 2.000 και 3.000 μόρια. Οπότε υπάρχουν ελπίδες. Οπότε υπάρχουν ορατές ελπίδες από παιδιά τα οποία πιστεύουν ότι ο στόχος τους, ειδικά σε υψηλόβαθμες σχολές, δεν θα γίνει δυνατό να επιτευχθεί, να μην το έχουν αυτό δεδομένο. Ποτέ δεν ξέρουμε πώς θα κυμανθούν οι βάσεις μέχρι να βγουν οι βάσεις τον Αύγουστο. Να πούμε κλείνοντας ότι θα έχετε την ευκαιρία, αγαπητοί τηλεθεατές, να παρακολουθήσετε μία περιήγηση σε αυτό εδώ το DVD, το οποίο βρίσκουμε εδώ στο φροντιστήριο Άριστον. Το έχουν ετοιμάσει με πολύ αγάπη ο
ο Άρης Πολίτης και οι συνεργάτες του. Ο κ. Στρατηγάκης το έχει δημιουργήσει αυτό. Βασικά σε αυτό πρέπει να δώσουμε τα εύσημα. Εσείς το προμηθεύετε ουσιαστικά. Βεβαίως, εμείς το προμηθεύουμε. Πείτε μας δύο λόγια και γι' αυτό θα το δούμε αναλυτικότερα μετά στην Επειδή είμαστε τώρα στη φάση που συμπληρώνουμε τα μηχανογραφικά δελτία. Αυτό το DVD είναι ένας πλήρης οδηγός σπουδών. Έχει πληροφορίες για κάθε μία σχολή του μηχανογραφικού δελτίου, το περιεχόμενο των σπουδών που έχει η σχολή, να ξέρει ο μαθητής τι μαθήματα έχει να κάνει μέσα στη σχολή που πάει. Τι διεξόδους επαγγελματικές ανοίγονται ακολουθώντας κάποια σχολή. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά, πολλού δε περισσότερο οι γονείς, ακούνε τον τίτλο μιας σχολής και προφανώς οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν τι είναι αυτή η σχολή και τι θα κάνω και μετά. τι σου δίνει ακριβώς να κάνεις μετά. Θα μπορέσει να πάρει όλες αυτές τις πληροφορίες επακριβώς. Από εκεί και κάτω υπάρχουν πληροφορίες ακόμα και για τα μεταπτυχιακά που είναι συνδεδεμένα με τις διάφορες σχολές. Το DVD λοιπόν περιέχει ακόμα και τα μεταπτυχιακά που συνδέονται με τις αντίστοιχες σχολές και μπορεί να ενημερωθεί ουσιαστικά ο μαθητής το τι μπορεί να κάνει παρακάτω. Μάλιστα. Να κλείσω με το επίσης πολύ σημαντικό που έχουμε μέσα στο DVD. Υπάρχει ένα ολόκληρο, αν θέλετε, DVD το οποίο περιγράφει βήμα προς βήμα πώς γίνεται η συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Διαρκεί γύρω στα 15 λεπτά. Καλό είναι να το δουν και οι μαθητές και οι γονείς τους, έτσι ώστε να περάσουν μετά στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Παιδείας και να συντάξουν το μηχανογραφικό τους. Ας δουν πρώτα πώς γίνεται η διαδικασία και μετά ας μπουν στο Υπουργείο να το συντάξουν, να κάνουν το ηλεκτρονικό μηχανογραφικό. Πολύ ωραία. Να αναφέρουμε, Άρη, πότε αρχίζουν τα θερινά μαθήματα. Τα θερινά μας μαθήματα ξεκινάνε τη Δευτέρα. Πολύ ωραία. Από εκεί και πέρα θα σταματήσουμε στις 10 Αυγούστου για καμιά 10 μέρες και από τις 23 μέχρι τέλη Αυγούστου θα γράψουμε τα διαγωνίσματά μας πάνω στην ύλη που προηγήθηκε. Και από εκεί και κάτω, εντάξει, αρχές Σεπτέμβρη ξεκινάει κανονικά η νέα σχολική χρονιά. Η νέα σχολική χρονιά. Οι αγαπητοί τηλεθεατές, πού μπορούν να βρούνε το φροντιστήριο Άριστον στην Καβάλα και ποια είναι τα στοιχεία επικοινωνίας? Λοιπόν, βρισκόμαστε στο κέντρο της Καβάλας, στην πλατεία Καπνεργάτη. Εύκολη πρόσβαση, εκεί, λοιπόν. Θα μας δει αυτομάτως, δεν πρόκειται να μας χάσει. Το τηλέφωνο μας είναι 832 201 και διατηρούμε και μία ιστοσελίδα ariston.gr, η οποία είναι άριστα ενημερωμένη με όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται ένας υποψήφιος, είτε για θέματα παιδείας, είτε ακόμα και για στοιχεία εξτρά για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού του. Αξίζουν τον κόπο να μπουν τα παιδιά, να δουν την ιστοσελίδα μας, να πάρουν πληροφορίες για μας και ό,τι απορία υπάρχει, εδώ είμαστε να τους δώσουμε εκτενέστερες πληροφορίες. Εξαιρετικά. Λοιπόν, με συγχαρητήρια για τους μαθητές σας που δώσαν φέτος τις εξετάσεις τους, είτε τις ενδοσχολικές. Να τους δώσουμε και εμείς συγχαρητήρια, γιατί πρέπει ο κόπος τους να επιβραβεύεται. Και με όλες αυτές τις συμβουλές και τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες που μας έδωσες για το φροντιστήριο Άριστον, αλλά και γενικότερα για το πώς ένας μαθητής, ένα παιδί και ένας γονέας σε συνεργασία με τους καθηγητές πρέπει να πορευθούν σε αυτά τα δύσκολα χρόνια της εφηβείας και του λυκείου. Αγαπητοί τηλεθεατές, δεν έχετε παρά να επισκεφθείτε τους χώρους του φροντιστηρίου Άριστον, να συνομιλήσετε με τον Άρη Πολίτη και τους συνεργάτες του και να μπορέσετε να βρείτε τον καλύτερο τρόπο, τη μέθοδο που είναι πολύ σημαντική όπως μας υπογράμμισε, για να καταφέρουν τα παιδιά σας να έχουν την καλύτερη εκπαίδευση, να λάβουν τις περισσότερες δυνατές γνώσεις, τις οποίες θα κάνουν κτήμα τους για μια ζωή και να πετύχουν στο τέλος τη σχολή της προτίμησής τους. Με πολλά φιλιά, σας ευχόμαστε καλό απόγευμα. Ας κάνουμε μια σύντομη περιήγηση στο DVD μας. Μπορεί ο ενδιαφερόμενος να βρει πληροφορίες που αφορούν είτε το Λύκειο, το ΕΠΑΛ, την εισαγωγή στο Πανεπιστήμιο, θέματα των εξετάσεων των Πανελληνίων που έχουν δοθεί τις προηγούμενες χρονιές, τα μόρια, πώς θα βρει τα μόρια του με 2 διαφορετικές μηχανές αναζήτησης και μπορεί επίσης να δει τις βάσεις και αλφαβητικά και κατά κατηγορία και κατά επιστημονικό πεδίο και από εκεί και πέρα να μπορέσει να δει τις βάσεις των 3 προηγουμένων ετών
και να μπορέσει να συγκρίνει με κάποιον τρόπο ώστε να μπορέσει να συμπληρώσει το μηχανογραφικό του. Μπορεί επίσης να πάρει πληροφορίες για διάφορα προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών. Να πάρει πληροφορίες για το ανοιχτό πανεπιστήμιο, για τα ΙΕΚ και κολέγια, σπουδές στο εξωτερικό. Επίσης, όσον αφορά τα επαγγέλματα και τα επαγγελματικά δικαιώματα των σχολών, περιέχεται η μεγαλύτερη έρευνα που έγινε για την απορρόφηση των πτυχιούχων στην αγορά εργασίας και όπως βλέπετε μπορεί ο ενδιαφερόμενος να περάσει και να δει για διάφορες κατηγορίες επαγγελμάτων, ας πάρουμε για παράδειγμα τους αρχιτέκτονες, και να δει το ποσοστό απασχόλησης, πώς κατατάσσονται σε άνδρες και γυναίκες, πόσο ικανοποιημένος είναι ο καθένας στη δουλειά του, ποιες είναι οι αποδοχές του κτλ. Πέρα από αυτά τα στοιχεία, μπορούμε μετά να δούμε πληροφορίες για το ίδιο το φροντιστήριο. Ουσιαστικά να περιγράψουμε, να δούμε τη φιλοσοφία μας, το σύστημα επιτυχίας μας, την πιστοποίησή μας, τα μέσα διδασκαλίας που χρησιμοποιούμε, είτε μέσω του διαδραστικού μας πίνακα και της ιστοσελίδας που διατηρούμε, φυσικά τα προγράμματα των σπουδών μας και στις τρεις κατευθύνσεις, τεχνολογική, θετική, θεωρητική και μην ξεχνάμε βεβαίως και το ΕΠΑΛ, ποιες ώρες μαθημάτων έχουμε, πόσες ώρες αναμάθημα και για κάθε διαφορετική τάξη. Το εκπαιδευτικό υλικό μας, τα κόρπους τα οποία μοιράζουμε στους μαθητές μας. Τους διδάσκοντες, ποιοι είναι οι άνθρωποι που διδάσκουν τα παιδιά μας. Τις εγκαταστάσεις μας. Να πάρουν μια εικόνα από το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται ο μαθητής μας. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για την καλύτερη απόδοσή του. Τέλος, να δείξουμε γιατί διαφέρουμε. Τι είναι αυτά που μας κάνουν να νιώθουμε ότι είμαστε οι καλύτεροι σε αυτή τη διαδικασία. Αυτή είναι μια σύντομη περιήγηση, την οποία μπορεί να έχει ο υποψήφιος και δεν πρέπει να ξεχάσουμε, επίσης, να πούμε το εξής. Μπορούμε να δούμε ένα DVD βίντεο, το οποίο περιγράφει βήμα προς βήμα, κλικάροντας αυτό το εικονίδιο, πώς συμπληρώνεται το μηχανογραφικό μας. Αυτό θα το δείτε να αναπτύσσετε σε λίγο. Αυτά τα πράγματα θα ήθελα να πω και ελπίζω να σας φανεί πάρα πολύ χρήσιμο αυτό το DVD. Πρώτο βήμα για τη δημιουργία νέου μηχανογραφικού. Κάνουμε κλικ στο «Θέλω να συμπληρώσω το μηχανογραφικό μου δελτίο». Εδώ πρέπει να γράψουμε τον κωδικό εξετάσεων υποψηφίου, που είναι ο οκταψήφιος κωδικός που έχει το κορτελάκι του υποψηφίου. Μετά πρέπει να γράψουμε τα 4 αρχικά με ελληνικό πληκτρολόγιο, προσέξτε το, αν γράψετε με αγγλικό πληκτρολόγιο θα το καταλάβετε και θα τα σβήσετε αναγκαστικά για να γράψετε με ελληνικό πληκτρολόγιο. Μετά πρέπει να συμπληρώσουμε τις 2 λέξεις. Αν δεν τις διακρίνουμε σωστά μπορούμε να ζητήσουμε άλλες 2 λέξεις. Είναι ζήτημα ασφάλειας αυτό, για να μην μπει κάποιος άλλος και συμπληρώσει το μηχανογραφικό αντί για μας. Πατάμε είσοδος και μπαίνουμε. Το Υπουργείο Παιδείας έχει στα γκρι πλαίσια ήδη τα στοιχεία μας. Συμπληρώνουμε τα δικά μας στοιχεία χωρίς να είναι απαραίτητο, έτος γέννησης, διεύθυνση, τηλέφωνο, mail κλπ. Και πατάμε στο κουμπί επόμενο. Εδώ πρέπει να δώσουμε πληροφορίες αν ανήκουμε σε κάποια ειδική κατηγορία ή όχι. Οι ειδικές κατηγορίες είναι πολύτεκνοι και τα τέκνα αυτών. Δεύτερη περίπτωση είναι οι τρίτεκνοι και τα τέκνα αυτών. Τρίτη περίπτωση είναι τα κοινωνικά κριτήρια, τα οποία έχουν υποομάδες, με αδελφό ή αδελφή που φοιτά σε διαφορετική πόλη από αυτή της μόνιμης οικογένειας των γονέων,
ορφανοί ή μονογονεϊκές οικογένειες, με γονείς τέκνα ή αδέλφια με αναπηρία, τέκνα θυμάτων τρομοκρατίας. Προσέξτε πάρα πολύ, εδώ υπάρχουν ψηλά γράμματα στην περίπτωση που είστε σε ειδική κατηγορία. Πατάμε επόμενο και εδώ συμπληρώνουμε 2 πεδία. Βλέπετε ότι δεν φαίνονται και τα 5 πεδία, γιατί ο συγκεκριμένος υποψήφιος ήταν στην τεχνολογική κατεύθυνση και είχε δικαίωμα να δηλώσει μόνο αυτά τα 3 πεδία. Εδώ βλέπουμε τις σχολές των πεδίων που επέλεξε. Υπάρχει το κουτάκι που γράφει σειρά και 3 κουμπάκια. Το πρώτο κουμπί μας βάζει τον επόμενο αύξοντα αριθμό. Βλέπετε, έβαλε το 1, πατώντας ξανά βάζει το 2. Το δεύτερο κουμπί με το χ σβήνει κάποια από τις επιλογές που έχουμε ήδη κάνει. Έχει δηλώσει λοιπόν αυτές τις 5 σχολές και προχωρά να πατήσει το κουμπί επόμενο. Η βάση δεδομένων του Υπουργείου Παιδείας του απαντά ότι έχετε επιλέξει το επιστημονικό πεδίο Οικονομίας και Διοίκησης και δεν έχετε επιλέξει καμία σχολή αυτού του πεδίου. Αυτό είναι ένα πρώτο λάθος που διαπιστώνει το σύστημα και καλεί τον υποψήφιο να το διορθώσει. Ο υποψήφιος λοιπόν πατάει τη Σχολή Αξιωματικών της Αστυνομίας 6, τώρα πατάει επόμενο, ενημερώνεται η βάση του Υπουργείου Παιδείας και βγάζει νέο μήνυμα λάθος. Έχετε αφήσει κενά στη σειρά επιλογής των σχολών. Συγκεκριμένα έχεις αφήσει κενή τη θέση 3. Η σειρά επιλογής πρέπει να είναι συνεχόμενη. Υπάρχει το κουμπί αυτόματη αρρύθμιση που πάτησε ο υποψήφιος και ανεβάζει τους αριθμούς κατά έναν ώστε να κλείσει η σειρά 3. Βλέπει τη σύνοψη που έχει κάνει και σκέφτεται ότι θέλει να πάει και να προσθέσει και άλλες σχολές. Σκέφτεται λοιπόν ο υποψήφιός μας ποιες σχολές να δηλώσει. Αυτό το 5 που υπάρχει στην αστυνομία μετά τη διόρθωση, γιατί αν θυμάστε ήταν 6, αλλά για να καλυφθεί το κενό του 3 ανέβηκαν όλοι οι αριθμοί κατά 1, έγινε 5. Τι κάνει τώρα? Εκεί που ήταν 4 θέλει να παρεμβάλλει μία σχολή. Το 4 γίνεται 5. Δηλαδή κατεβαίνουν κατά έναν αριθμό και έρχεται εδώ και με το πληκτρολόγιο βάζει το 4. Τώρα στο μαθηματικό Αιγαίων μπαίνει ο επόμενος ελεύθερος αριθμός που είναι το 7, γιατί η Σχολή Αξιωματικών Αστυνομίας έχει γίνει ήδη 6. Οπότε το επόμενο κενό ήταν το 7. Να το, σβήνει την αστυνομία και βάζει 7 την Αξιωματικών Ελληνικής Αστυνομίας. Πατάει επόμενο και έχει τη σύνοψη. Έχετε επιλέξει 7 σχολές, του βγάζει και δείχνει τη σειρά με τις οποίες έχει επιλέξει τις σχολές. Αυτό είναι μια καλή περίπτωση για να δεις τι έχεις δηλώσει. Πατάει αποθήκευση και βγάζει με κόκκινα γράμματα τον κωδικό του μηχανογραφικού. Το κάθε μηχανογραφικό έχει ένα κωδικό. Εδώ τώρα μας βγάζει το αποθηκευμένο μηχανογραφικό και σε αρχείο PDF, το οποίο μπορούμε να αποθηκεύσουμε κάπου στο δίσκο μας. Δεύτερο βήμα για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού είναι η τροποποίηση ενός υπάρχοντος μηχανογραφικού. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να πάμε στη δεύτερη επιλογή που μας έδινε η αρχική οθόνη. Θέλω να τροποποιήσω το μηχανογραφικό μου. Γράφουμε πάλι τον κωδικό εξετάσεων του υποψηφίου, που είναι ο γνωστός οκταψήφιος κωδικός που έχει το μηχανογραφικό, και εδώ δίνουμε τον κωδικό του δελτίου, εκείνο τον κόκκινο κωδικό που είχε η οθόνη, η οποία έχει εκτυπωθεί και στο αρχείο PDF. Αυτός ο κωδικός θα μας επιτρέψει να αλλάξουμε τις επιλογές που ήδη έχουμε κάνει. Εδώ είναι η ασφάλεια, οι δύο λέξεις με αγγλικό πληκτρολόγιο πάντα, και εδώ βλέπουμε πάλι τις ειδικές κατηγορίες. Μπορούμε λοιπόν εδώ να δηλώσουμε τώρα μια ειδική κατηγορία. Με αδελφό ή αδελφή που φοιτά σε διαφορετική πόλη από αυτήν της οικογένειας. Επιλέγουμε τώρα μια περιφέρεια. Ο υποψήφιος έκανε λάθος ότι δεν επέλεξε διοικητική περιφέρεια. Έρχεται εδώ να επιλέξει μια από τις 13 διοικητικές περιφέρειες. Επιλέγει την περιφέρεια Αττικής και του λέει ότι λόγω υπέρβασης του εισοδηματικού ορίου δεν δικαιούσε επιπλέον θέσεις, γιατί δεν έχει κάνει κλικ εκεί σε αυτό το κουτάκι που λέει για το εισόδημα, δηλαδή 60.000
το χρόνο για οικογένεια 2 παιδιών. Ρωτάει για επιβεβαίωση ότι σίγουρα δεν υπερβαίνει στο εισόδημα. Απαντά ναι ο υποψήφιος και τώρα τον ρωτά αν έχει τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Κάνοντας κλικ πρέπει όντως να έχει στην κατοχή του τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Προσέξτε, οι ποινές είναι πολύ μεγάλες σε περίπτωση λάθους. Πηγαίνετε στο κουμπάκι οδηγίες χρήσης, οδηγός ειδικός περιπτώσεων και δείτε ακριβώς όλες τις λεπτομέρειες. Υπάρχουν πολλά ψηλά γράμματα, πάρα πολλοί υποψήφοι έκαναν λάθος το 2010. Προσέξτε, είναι δύσκολο το θέμα των ειδικών κατηγοριών. Εδώ λοιπόν έχει κρατήσει τις επιλογές του υποψηφίου, τα 2 πεδία που έχει επιλέξει και τις σχολές που έχει δηλώσει ο υποψήφιος μας σε αυτό το μηχανογραφικό. Μπορεί λοιπόν πλέον να κάνει όποια τροποποίηση θέλει. Εδώ λοιπόν το νέο 7 έγινε το τμήμα Χημείας Αθήνας. Βλέπει τη σύνοψη και επιστρέφει πίσω για να κάνει και άλλες διορθώσεις. Σβήνει αυτό το 7, σβήνει και το 6 που είχε βάλει στη γεωλογία Αθήνας και σκέφτεται τώρα τι να δηλώσει, ψάχνει να βρει και τη σχολή. Οι σχολές είναι όπως και στο έντυπο μηχανογραφικό δηλωμένες, με αυτή τη σειρά δηλαδή. Και έρχεται τελικά να δηλώσει το Χημικό Αθήνας ως 8 και να πάει στο επόμενο για να δει πάλι τη σύνοψη. Το σύστημα όμως δεν τον αφήνει να πάει στο επόμενο γιατί υπάρχουν διπλές εγγραφές, λέει. Δηλαδή δύο σχολές έχουν τον ίδιο αριθμό, 8, και το Μαθηματικών Κρήτης και το Χημείας Κρήτης. Είναι προφανές ότι το ένα από τα δύο πρέπει να αλλάξει. Πατώντας το συν, το Μαθηματικών Κρήτης γίνεται 9, όλα τα άλλα αυξάνουν κατά 1, ενώ το Χημικό Αθήνας παραμένει 8. Με αυτόν τον τρόπο λύνει το πρόβλημα του να έχει βάλει 2 φορές τον ίδιο αριθμό. Πηγαίνει λοιπόν ο υποψήφιος για τη σύνοψη και του λέει ότι έχεις αφήσει κενά στη σειρά, δεν υπάρχει η θέση 6, δεν δίνεται σε καμία σχολή. Πατώντας το κουμπάκι αυτόματη αρρύθμιση πηγαίνει και κλείνει το κενό στο 6 και αυτές είναι οι 16 σχολές που έχει επιλέξει ο υποψήφιος μας. Επιστρέφει πάλι πίσω για να κάνει τις μεταβολές που θέλει. Σβήνει το 15, σβήνει το 9, σβήνει και το 2, όπως και το 6. Μπορούμε να σβήσουμε μία σχολή και από το πληκτρολόγιο, μαρκάροντας τη σχολή και πατώντας το πλήκτρο Delete. Πατάει επόμενο και του βγάζει ότι υπάρχουν κενά. Πατάει την αυτόματη αρρύθμιση και τα κενά κλείνουν. Τώρα πια έχει 12 σχολές και είναι αυτές οι 12 σχολές που έχει δηλώσει. Πατάει αποθήκευση. Αποθηκεύεται το μηχανογραφικό και ο κόκκινος κωδικός που βλέπετε είναι ο κωδικός του δελτίου. Πατώντας εκτύπωση και έξοδος ανοίγει ένα αρχείο PDF το οποίο μπορούμε να αποθηκεύσουμε όπου θέλουμε στο σκληρό μας δίσκο. Αυτό το αρχείο είναι αυτό. Βλέπετε ότι επάνω γράφει εκτύπωση πρόχειρου ηλεκτρονικού μηχανογραφικού δελτίου υποψηφίου. Είναι πρόχειρο. Δεν έχουμε καταθέσει ακόμα το μηχανογραφικό μας. Και εδώ έχει τις σχολές τις οποίες έχει δηλώσει ο συγκεκριμένος υποψήφιος στο συγκεκριμένο μηχανογραφικό. Προσέξτε, λέει, προσοχή, δεν έχετε υποβάλει μηχανογραφικό ακόμα. Απλά έχετε αποθηκεύσει στο σύστημα τις επιλογές σας. Γιατί η διαδικασία της οριστικής υποβολής του μηχανογραφικού, η οριστικοποίηση, είναι το τρίτο βήμα. Στο τρίτο βήμα επιλέγουμε θέλω να υποβάλω οριστικοποιήσω το μηχανογραφικό δελτίο μου. Εδώ πρέπει να βάλουμε 3 κωδικούς. Πρώτον είναι ο κωδικός του υποψηφίου, δεύτερον είναι ο κωδικός του μηχανογραφικού και τρίτος είναι ο κωδικός ασφαλείας που έχουμε δημιουργήσει στο σχολείο. Με το συγκεκριμένο κωδικό του μηχανογραφικού μας βγαίνει έτοιμο το μηχανογραφικό το τελευταίο που είχαμε καταθέσει.
περνώντας εντωμεταξύ όλα τα προηγούμενα βήματα. Εδώ λοιπόν είναι οι σχολές, να και η σύνοψή μας, και πατώντας αποθήκευση ουσιαστικά μας λέει ότι τώρα οριστικοποιούμε το μηχανογραφικό και δεν μπορούμε να αλλάξουμε καθόλου το μηχανογραφικό. Για να δούμε ένα οριστικοποιημένο. Λέει εκτύπωση ηλεκτρονικού μηχανογραφικού δελτίου υποψηφίου. Δεν υπάρχει το πρόχειρο. Υπάρχει και ο αριθμός πρωτοκόλλου, ο οποίος έχει οριστικοποιήσει πράγματι το μηχανογραφικό μας. Αυτό λοιπόν είναι το οριστικό μηχανογραφικό. Εδώ βλέπουμε ένα οριστικό μηχανογραφικό, το οποίο στην τελευταία σελίδα δεν έχει προσοχή, αυτό δεν είναι ένα οριστικοποιημένο μηχανογραφικό, έχει σβηστεί αυτό το μήνυμα.